Χειροπάλη θα πρέπει να χρονολογείται από την εποχή που ο άνθρωπος στάθηκε όρθιος. Τόσο αρχαίο, τόσο αρχαίγωνο άθλημα θα πρέπει να είναι. Δεν λείπει από καμία κοινωνία και από καμία εποχή. Υπάρχουν ενδείξεις ότι παίζονταν πάντοτε και παίζεται παντού. Η διάδοσή του στον κόσμο είναι ανυπολόγιστη. Απλά είναι ένα άθλημα φυσικό και αυθόρμητο, ένα άθλημα το οποίο, επειδή το παίζουν τα μικρά παιδιά κάθε μέρα στα σχολεία, δεν το σκεφτόμαστε σαν άθλημα. Όμως είναι άθλημα. Έχει όλα τα χαρακτηριστικά του αθλήματος και μάλιστα σε πολύ μεγάλο βαθμό ανεπτυγμένα. Στην Ελλάδα, σαν οργανωμένο άθλημα, εμφανίζεται τώρα. Για πρώτη φορά γίνεται στη χώρα μας παγκόσμιο πρωτάθλημα τώρα το 1989. Είναι περίεργο πράγμα ο αθλητισμός. Σε κάνει παιδί, στρατιώτη, ποιητή, πολιτικό, όλα αυτά μαζί. Και συνήθως δεν το ξέρεις. Προσέξτε τη διαφορά σε νοοτροπία ανάμεσα σε αυτούς τους δύο ανθρώπους. Ο δεξιός ο Ελβετός είναι νευρικός, αγχώδης. Ο αριστερός, ο Τούρκος, ο Κενάν, είναι ήρεμος. Έχει ένα κώδικα συμπεριφοράς. Όλη τους η ομάδα έχει ένα κώδικα συμπεριφοράς. Ήταν σοβαρή. Τη σοβαρότητά του θα την πληρώσει. Θα δώσει στον αντίπαλό του το αρχικό πλεονέκτημα. Δεν καταδέχεται να επιμείνει σε αυτές τις διαπραγματεύσεις γύρω από την αρχική θέση, γύρω από τη θέση εκκίνησης. Αλλά επειδή είναι παλικάρι και γερός αθλητής, θα καταφέρει να γυρίσει από χαμένη θέση. Πάρα πολύ καλή ομάδα οι Τούρκοι. Ήρθαν τρίτη συνολικά στους άντρες. Μέσα σε 2 μόλις χρόνια το έκαναν αυτό. Φυσικά υπάρχουν κατηγορίες βάρους, όπως είναι γνωστό. Αυτή εδώ είναι ελαφρά βάρη. Η θλίψη, η σοβαρή πλευρά που λέγαμε. Η σοβαρότερη δυνατή, εδώ. Ο ανάπηρος που λαβαίνει μέρος. Δεν λαβαίνει μέρος χατηρικά. Το μπραντεφέρ είναι τέτοιο άθλημα που του επιτρέπει να λαβαίνει μέρος με ίσους σχεδόν όρους. Λέω σχεδόν γιατί ίση δεν είναι εντελώς, αλλά έχει τη δυνατότητα να διεκδικήσει υψηλές διακρίσεις. Πάρα πολύ μεγάλη υπόθεση. Αυτό επιβεβαίωση για τον άνθρωπο αυτόν. Βραζιλιάνικη ομάδα, πάρα πολύ καλή επίσης. Αυτός αγωνίζεται για τη Σουηδία με το μουστάκι, όσο απίστευτο και αν φαίνεται. Είναι Τούρκος βέβαια, μετανάστης, εργάτης. Είναι πάρα πολλοί άνθρωποι από εργατικά επαγγέλματα που λαβαίνουν μέρος στο μπραντεφέρ. Ο Ηλίας ο Σκανάτοβιτς που είδαμε εδώ, ένας πολύ καλός Έλληνας αθλητής, βέβαια τον αδίκησε η κλήρωση, έπεσε στον καλύτερο αντίπαλο σε ένα Καναδό. Οι Καναδοί και οι Αμερικάνοι ακόμα στη Χειροπάλη δεν χάνουν. Ή χάνουν πάρα πολύ σπάνια και κάτω από ειδικές συνθήκες. Το δέσιμο εδώ που βλέπετε είναι όταν γλιστράνε τα χέρια. Ένας καλός διαιτητής. Αυτός που κοιτάει κάτω. Ο Ελβετός Εσπόζιτο κατάλαβε το ρόλο του. Άλλος παρακολουθεί το τραπέζι, αυτός παρακολουθούσε τα πόδια. Πολύ σωστά. Έδωσε φάουλ και έκρινε έναν αγώνα. Το γυναικείο μπραντεφέρ παίζεται όπως και το αντρικό. Πάρα πολύ ζεστά, με μεγάλο πάθος. Όμως, οι αθλητρίες δεν ανδροποιούνται. Σε καμία στιγμή δεν είδαμε κανένα τέτοιο φαινόμενο. Δεν κάνουν χρήση φαρμάκων γιατί δεν υπάρχει κανένας λόγος, δεν βοηθάνε τα φάρμακα σε αυτό το πράγμα. Η όψη τους συχνά μπορεί να είναι παραπλανητική, αλλά πάντοτε κάτω από την όψη αυτή υπάρχει η ίδια επιθυμία για την νίκη. Το πάθος για την νίκη θα έλεγα είναι το ίδιο για άντρες και γυναίκες, για παιδιά, για γέρους. Είναι το κύριο χαρακτηριστικό του αθλήματος αυτού. Παίζεται με εξαιρετικά μεγάλο πάθος. Δυστυχώς εδώ θα μπορούσα να πω ότι μια κοπέλα από τη Βραζιλία
έσπασε το χέρι της, ακριβώς επειδή δεν θέλησε να αφήσει το χέρι να πέσει σε κάποια στιγμή που ήταν σε εντελώς μειονεκτική θέση. Σπάνιο ατύχημα. Η χειροπάλη δεν έχει πολλά ατυχήματα. Κατά βάση είναι ένα ασφαλές άθλημα. Αλλά είναι σκληρό. Μικρά ατυχήματα στα χέρια, στους αγκώνες, στους καρπούς, στους ώμους μπορούν να συμβούν. Εκεί μεγάλο ρόλο παίζει η διαιτησία. Ο διαιτητής ξέρει πότε πρέπει να σταματήσει μια φάση. Πάρα πολύ καλή γυναικεία ομάδα η Σουηδία. Κατηγορία των 65 κιλών. Ναι, και ένας άνθρωπος που έχασε χωρίς να χαλάσει τον κόσμο στις διαμαρτυρίες. Συμπαθέστατο παιδί, ο Βραζιλιάνος. Τούτος ο Νορβηγός πίστευε ότι είναι πολύ καλός παίκτης, δεν είχε πείρα. Δεν ήταν. Έχασε από τον Ελβετό έτσι όπως είδατε. Την άλλη φορά σίγουρα θα είναι καλύτερος. Θέματα ηλικίας στον Μπραντεφέρ σχεδόν δεν υπάρχουν. Ο Τσάρλι Βίμς, αυτός ο βετεράνος Αμερικανός αθλητής, είναι πάνω από 50 χρονών. Τούτος ο Καναδός, ο μαύρος, κοντεύει τα 50. Για πολλούς ήταν ο καλύτερος αθλητής των αγώνων ή σίγουρα ένας από τους καλύτερους. Αυτός εδώ είναι ίσως ο καλύτερος χειροπαλαιστής του κόσμου, ο Αμερικανός Cobra Rhodes. Ένας λεπτός ψηλός άντρας, περνάει το 1,80 και είναι μόλις 75 κιλά. Πραγματικός αθλητής, έχει 8 μέτρα στο άλμα εις μήκος στα πόδια του. Και τρομακτικός σε δύναμη, και ας φαίνεται έτσι λεπτός. Είναι ο μόνος αθλητής κατηγορίας μεσαίων βαρών που έχει νικήσει αντιπάλους υπερβαρέων βαρών σε επίσημους αγώνες και κάτω από συνθήκες μεγάλου συναγωνισμού. Αριστερά ο Γιώργος ο Κόνστας, άριστος Έλληνας αθλητής, ο οποίος τελικά ήρθε έκτος. Είχε πολλές επιτυχίες. Είναι πολύ δύσκολο να έρθεις έκτος γιατί η συμμετοχή ήταν πάρα πολύ μεγάλη. Ο δεξιός ο Τούρκος ο Χίλμι Γιλντιρίμ. Και αυτός πάνω από 50 χρονών. Τουρκομάνος, ιδιοκτήτης τεϊοπολίου στο Κασίμ Πασά, στην Κωνσταντινούπολη. Καταπληκτικός τύπος. Σοβαρός, φίλος, σωστός άνθρωπος, όπως όλοι οι Τούρκοι. Ήρθαν εδώ πέρα με τα καλύτερα αισθήματα. Αυτός εδώ δεξιά είναι Ίνκα, από τη Βολιβία. Πολύ καλός παίκτης. Ο Βασίλης ο Στροφίλας, ένας από τους καλύτερους μας αθλητές. Πολύ καλοί Έλληνες αθλητές. Ο Γιώργος ο Κόνστας πάλι εδώ. Ο Παπάς, ο Χαλκιάς, ο Γρηγοριάδης, ο Αντιπαριώτης, ο Πανάρετος, ο Ψυχάρης, ο Γαβρίλος, ο Ρούσης. Άριστοι αθλητές. Κάνανε εντύπωση, πολύ καλοί. Φέραν αποτελέσματα καλύτερα από όσα τολμούσαμε να περιμένουμε. Ήρθαμε έκτη στους άνδρες και τέταρτη στις γυναίκες. Στα βαρέα βάρη, ο δεξιά, όσο περίεργο και αν σας φανεί, είναι Εγγλέζος. Πάρα πολύ καλός αθλητής. Το παράπονο του είναι ότι δεν τον παίρνουν στα σοβαρά. Δεν με παίρνουν στα σοβαρά επειδή κάνω πλάκα. Θα έλεγε κανείς ότι ο ίδιος δεν βοηθάει και πάρα πολύ στο να τον πάρουν στα σοβαρά. Αυτό το ύφος το χαρούμενο το έχασε στο τελευταίο του παιχνίδι που ήταν για τον τελικό, για τον τίτλο με τον Αμερικανό τον Ντέκερ. Εκεί φυσικά ιτήθηκε πάρα πολύ εύκολα. Οι Αμερικανοί είναι περίπου κατανίκητοι, εκτός αν αντιπαλός τους είναι ο Σωτήρης ο Μπατσινίλας εδώ. Ένας πραγματικά μεγάλος αθλητής. Παρά την κακή κλήρωση, πρώτο παιχνίδι του έτυχε ο Αμερικάνος. Ο Μπατσινίλας είπε, τι να κάνουμε, θα βγάλω τον Αμερικάνο απ' έξω. Και το έκανε. Μεταχειριζόμενος τεχνικές που δεν φανταζόταν κανένας μας ότι τις ήξερε. Ο Μένανδρος ο Παπαδημόπουλος. Πολύ γερό παιδί, ήθελε δουλειά, αλλά οι αντίπαλοι του τον ένιωσαν. Ο Καναδός ο Κιούζιακ, αντιπαθής στον κόσμο γιατί δεν ήταν αθλητικός στη συμπεριφορά του. Το παιχνίδι που μας λαχτάρισε κυριολεκτικά ήταν τούτο εδώ. Αριστερά ο Έλης Σαπιασβίλη. Ισραηλινός από τη Σοβιετική Γεωργία.
Τρομακτικών δυνάμεων άνθρωπος, με τεράστιες επιδόσεις στα βάρη. Εδώ δέθηκαν τα χέρια και αυτό είναι άσχημο για το Σωτήρη που είναι πολύ πιο ελαφρύς από τον Ισραηλινό. Βλέπετε εδώ έχει αρχίσει τώρα ο Σωτήρης να πέφτει. Που βρήκε τα αποθέματα και την τεχνική να μπορέσει να σταματήσει τον Ισραηλινό με φάουλ εκεί δεν το ξέρει κανένας. Όμως τον κέρδισε με 2 φάουλ και προχώρησε. Έναν άνθρωπο ο οποίος κάνει 285 κιλά στον πάγκο. Εδώ βλέπετε τι κάνει ο Ισραηλινός στον Καναδό. Πολύ δυνατός αθλητής. Καλή ομάδα και το Ισραήλ. Πολύ καλή. Αυτός ο γίγας δεξιά και τώρα αριστερά είναι ο Ντίκε Όσκαρσον, ο Σουηδός αντίπαλος του Σωτήρη του Μπατσίνιλα, με τον οποίο διεκδίκησε το τελικό τρόπαιο, το χρυσό. Ένας γίγας βέβαια, και αυτός με πολύ μεγάλες επιδόσεις στα βάρη, αλλά όχι πεπειραμένος χειροπαλαιστής. Ευτυχώς για το δικό μας αθλητή. Εδώ είναι η στιγμή του θριάμβου του Μπατσίνιλα που ήρθε μετά από ένα πολύ μακρύ δρόμο και την άξιζε νομίζω. Και βέβαια το γέλιο. Το γέλιο γιατί είναι άθλημα, δεν είναι πόλεμος και αυτό πρέπει να θυμόμαστε πάντα. Για την επιτυχία του Μπατσινίλα θα είχα μόνο να προσθέσω τούτα τα λίγα. Κατορθώθηκε κύρια με ψυχικά και πνευματικά προσόντα. Ο Μπατσινίλας αγωνίστηκε στην κατηγορία των υπερβαρέων, ενώ είναι της κατηγορίας των 110 κιλών. Όλοι οι αντίπαλοι του τον περνούσαν 20 και 30 κιλά και ήταν φοβεροί σε δυνάμεις. Ήταν άτυχος στις κληρώσεις, βρήκε μπροστά του πάρα πολύ δύσκολους αντιπάλους, τους ξεπέρασε με τεχνική, τακτική, ψυχραιμία, σκέψη και προπάντων την αποφασιστικότητα να πάρει εκείνος το χρυσό μετάλλιο στη χώρα του. Είναι δύσκολο να εκτιμηθεί το πόσο μεγάλος άθλος είναι αυτός, γιατί η χειροπάλη δεν είναι κάτι το πολύ γνωστό στο ευρύ κοινό. Αν μιλούσαμε για κάποιο άλλο άθλημα, θα τολμούσα να πω ότι είναι εξίσου μεγάλος άθλος με το να διακριθείς να πάρεις κάποιο μετάλλιο σε Ολυμπιάδα στο δρόμο των 100 μέτρων ή κάτι τέτοιο. Δηλαδή πιστεύω ότι είναι ένα πράγμα που ίσως να μην ξαναγίνει ποτέ από Έλληνα αθλητή. Τόσο δύσκολο είναι. Στο κάτω-κάτω της γραφής, πόσους παγκόσμιους πρωταθλητές έχει η Ελλάδα σε οποιοδήποτε άθλημα. Και μάλιστα σε ένα άθλημα όπως αυτό, τόσο σκληρά συναγωνιστικό.